Math Live Books, Τράπεζα Θεμάτων Μαθηματικά Προσανατολισμού Β' Λυκείου. Θέμα 4, 18618. Θα παρουσιάσουμε τη λύση του δευτέρου υποερωτήματος στο ερώτημα Β. Εδώ είναι το δεύτερο υποερώτημα, το οποίο λέει να αποδείξουμε ότι 7 επί διάνυσμα α και 3 επί γ διάνυσμα ισούται με το μηδενικό διάνυσμα. Είναι το διάνυσμα α ομόρροπο με το διάνυσμα β. Αυτό δίδεται ως δεδομένο στο δεύτερο ερώτημα της άσκησης. Επομένως υπάρχει μη μεγαλύτερο από το 0, έτσι ώστε το διάνυσμα α να ισούται με μη επί διάνυσμα β. Οπότε είναι α διάνυσμα ίσον με μη επί β διάνυσμα. Εφόσον τα διανύσματα αυτά είναι ίσα, τότε και τα μέτρα τους θα είναι ίσα. Άρα έχουμε μέτρο του διανύσματος α ισούται με μέτρο του μη επί β διάνυσμα. Επομένως, μέτρο του διανύσματος α ισούται με απόλυτη τιμή του αριθμού μη επί το μέτρο του διανύσματος β. Γνωρίζουμε όμως ότι το μέτρο του διανύσματος α είναι 3K, όπως έχουμε βρει στο προηγούμενο υποερώτημα. Το μέτρο του διανύσματος β έχουμε πει ότι ισούται με 4K. Άρα έχουμε 3K ίσον μη επί 4K. Ο αριθμός K απλοποιείται και από τα δύο μέλη της ισότητας, οπότε έχουμε 3 ίσον με 4 μη ή μη ίσον 3 τέταρτα. Αυτό σημαίνει ότι το διάνυσμα α ισούται με 3 τέταρτα επί το διάνυσμα β. Γιατί είχαμε πει ότι το διάνυσμα α ισούται με μη επί β διάνυσμα. Ή, σαν να λέμε, το β διάνυσμα ισούται με 4 τρίτα του διανύσματος α. Συνεχίζουμε. Μας δίνεται στην άσκηση επίσης ότι το α διάνυσμα και β διάνυσμα και γ διάνυσμα ισούται με το μηδενικό διάνυσμα. Σε αυτή τη σχέση αντικαθιστώ το διάνυσμα β με αυτό που βρήκαμε προηγουμένως. Άρα έχουμε διάνυσμα α και 4 τρίτα επί διάνυσμα α και γ διάνυσμα ίσον με το μηδενικό διάνυσμα. Πολλαπλασιάζουμε όλα τα μέλη και τα δύο μέλη της ισότητας με τον αριθμό 3 για να κάνουμε απαλυφή των παρονομαστών. Οπότε έχουμε 3 επί διάνυσμα α και 3 επί 4 τρίτα διάνυσμα α και 3 επί διάνυσμα γ ίσον 3 επί μηδενικό διάνυσμα. Εδώ γίνεται απλοποίηση το 3 με το 3, οπότε μας μένει 3 επί διάνυσμα α και 4 επί διάνυσμα α και 3 επί γ διάνυσμα ίσον με το μηδενικό διάνυσμα. Προφανώς 3 φορές το διάνυσμα α και 4 φορές το διάνυσμα α μας κάνει 7 φορές το διάνυσμα α και 3 επί γ διάνυσμα ίσον με το μηδενικό διάνυσμα, που είναι ακριβώς και η σχέση που θέλουμε να αποδείξουμε. Έτσι ολοκληρώσαμε την επίλυση και αυτού του υποερωτήματος στο θέμα 18618 της Τράπεζας Θεμάτων.